Καρέκλα. Το έπιπλο το οποίο θεωρούμε δεδομένο και βαρετό και που υπομένει τα οπισθομάγουλά μας εδώ και χιλιετίες έχει πολύ πιο ενδιαφέρουσα ιστορία από ό,τι μπορεί να νομίζεις. Για το μεγαλύτερο μέρος της ιστορίας μας καθόμασταν στο πάτωμα. Την νεολιθική εποχή, μια τριχωτή μαϊμούσα και μας σκέφτηκε να βολέψει τον πισινό της σε μια ανυψωμένη θέση. Το παλιότερο κάθισμα που έχει βρεθεί είναι μερικές στιβαγμένες πέτρες η μία πάνω στην άλλη σε ένα σπίτι στη Σκωτία χρονολογημένο έως και το 3200 π.Χ. Την ίδια εποχή στην αρχαία Αίγυπτο οι Φαραώ και οι ιερείς κάθονταν σε ανυψωμένους θρόνους για να είναι πάνω από όλους κυριολεκτικά και μεταφορικά. Οι Αιγυπτιακές καρέκλες φτιάχνονταν από έβαινο, ελεφαντόδουτο ή από σκαλισμένο ξύλο ή μέταλλο και καλύπτονταν συνήθως με χρυσό, ενώ τα ποδάρια είχαν παραστάσεις ποδιών θηρίων. Στην Ελλάδα, το αρχαιότερο έβριμα που δείχνει την ύπαρξη οπίστιου στηρίγματος είναι ένα αγαλματίδιο που χρονολογείται ανάμεσα στο 2800 με 2700 π.Χ. Το πρώτο δημοφιλές κάθισμα ήταν ο κλεισμός και χρονολογείται περίπου τον 7ο με 6ο αιώνα π.Χ. Από αρκετούς θεωρείται η πιο όμορφη καρέκλα που έχει ποτέ εφευρεθεί. Ωστόσο, ύστερα από λίγους αιώνες εξαφανίστηκε πλήρως και εμφανίστηκε ξανά τον 18ο αιώνα μετά Χριστό. Στη συνέχεια έχουμε το ρωμαϊκό Curule με τους πολλούς στολισμούς του. Με την εμφάνισή του, τα καθίσματα άρχισαν πάλι να γίνονται αποκλειστική πολυτέλεια των πλουσίων, των ευγενών και των ιερών. Στη συνέχεια, ο χριστιανισμός έφερε σημαντική καινοτομία καταβάλλοντας τη μέγιστη προσπάθεια να φτιάξει τα πιο άβολα καθίσματα. Αυτός ο ιερός συνδυασμός του σκαμνιού και του πάγκου μουδιάζει θρήσκους κόλους για πάνω από 1,5 χιλιετία έως σήμερα. Στην άλλη άκρη της γης, οι Κινέζοι καθόντουσαν ακόμα στο πάτωμα. Τους πήρε μερικούς αιώνες να φτιάξουν και αυτοί τις δικές τους καρέκλες. Λίγο πιο πέρα, στη Λατινική Αμερική, οι Αζτέκοι έφτιαξαν τις δικές τους καρέκλες με το όνομα Ικπάλι. Κατά τη διάρκεια της αναγέννησης και ύστερα, τα καθίσματα άρχισαν να αποκτούν πρόσβαση στα σπίτια των απλών πολιτών. Παρόλο που οι Βρετανοί, οι Γάλλοι και οι Ιταλοί έβαζαν τις εικόνες από τα χαλιά τους και τις ταπετσαρίες τους πάνω στις καρέκλες τους, δεν υπήρξαν σοβαρές καινοτομίες για αρκετό καιρό. Φτάνοντας στα τέλη του 18ου και καθ' όλη τη διάρκεια του 19ου αιώνα, βλέπουμε το πρώτο κύμα σοβαρών εφευρέσεων. Παραδείγματος χάρη, του Τζουζέπε Ντεσκάλτσι με την καρέκλα Κιαβάρι που έχει κάθε ταβέρνα στην Ελλάδα, την καρέκλα που γυρίζει του Τόμας Τζέφερσον, την καρέκλα με ρόδες του Κάρολου Δαρβίνου και την καρέκλα Βιέννης του Μίχαελ Τονέτ που υπάρχει σε κάθε καφενείο. Νιώθω πως ξεχνάω άλλη μία. Οπότε, οι καρέκλες γραφείου που έχουμε σήμερα είναι ουσιαστικά ο συνδυασμός εφευρέσεων ενός προέδρου της Αμερικής και του ανθρώπου που εισήγαγε τη θεωρία της εξέλιξης. Το καλλιτεχνικό κίνημα της περίοδου αυτής, γνωστό και ως Art Nouveau, παρήγαγε καρέκλες απλές, μινιμαλιστικές, με ευθείες γραμμές, χωρίς στολισμούς. Φτάνοντας λοιπόν στον 20ο αιώνα, με τη βοήθεια της ταχύτατης εξέλιξης της τεχνολογίας, η έμφαση στην εργονομία καθώς και η απέραντη δημιουργικότητα εξερεύνησαν όλων των ειδών τις πιθανότητες για το πώς θα έπρεπε και τι θα μπορούσε να είναι ένα κάθισμα. Κάθε ανάγκη και η καρέκλα της. Για gaming, μασάζ, σκάλα, μωρά, ανάπηρους, γιατρούς και πολλά άλλα. Και φτάνοντας επιτέλους στο σήμερα, ας πάρουμε μια αρκετά δημοφιλή καρέκλα σε όλους μας. Θυμάστε αυτές τις πλαστικές καρέκλες που βρίσκονται σε όλα τα πανηγύρια, λαϊκές, αυλές και μπαλκόνια? Λοιπόν, αυτές οι καρέκλες λέγονται monoblocks και είναι η εφεύρεση του διάσημου ζευγαριού Charles και Ray Eames. Τώρα ξέρεις πάνω κάτω την ιστορία της καρέκλας. Όμως η επιρροή της καρέκλας δεν είναι ίση παγκοσμίως. Μεταξύ άλλων, μπορούμε να χωρίσουμε τους πολιτισμούς σε αυτούς που κάθονται σε καρέκλα και σε αυτούς που κάθονται ακόμα στο πάτωμα. Πριν ανέφερα πως οι Κινέζοι άρχισαν να φτιάξουν καρέκλες. Ακόμα και σήμερα σε πολλές χώρες της Νοτιοανατολικής Ασίας, της Αφρικής, της Λατινικής Αμερικής, καθώς και στο Ισλάμ, οι άνθρωποι συνηθίζουν να κάθονται στο πάτωμα. Αυτό δεν τους κάνει πιο χαζούς από εμάς, αλλά ούτε και εμάς ανώτερους. Γιατί? Απλό. Διότι το πώς κάθεται μια κοινωνία επηρεάζει και άλλες πτυχές της, από το ρουχισμό της, τη διαρρύθμιση του σπιτιού, μέχρι και την εξέλιξη των μειών. Οι κοινωνίες που κάθονται στο πάτωμα τείνουν να ντύνονται με πιο ανοιχτά και φαρδιά ρούχα και να φορούν σανδάλια ή παντόφλες για να καθίσουν οκλαδόν ή όπως αλλιώς κάθονται. Ένα παράδειγμα αρχιτεκτονικής διαρρύθμισης είναι το γεγονός ότι αντί για ψηλές ντουλάπες έχουν συρτάρια και χαμηλά ντουλάπια, ενώ τα πατώματά τους είναι συνήθως από ζεστό ξύλο παρά κάποιο είδους πέτρα ή πλακάκι. Όσο για τους μυς, το πάτωμα εξελίσσει σε μυς που δεν χρειάζονται στο κάθισμα της καρέκλας. Γι' αυτό και εμείς που καθόμαστε συνήθως σε καρέκλες δεν μπορούμε να καθίσουμε άνετα αλλιώς. Φυσικά, μια κοινωνία δεν είναι πάντα ή μόνο το ένα ή μόνο το άλλο. Η Ινδία, για παράδειγμα, φαίνεται να ακολουθεί και τις δύο επιλογές. Και όλη αυτή η ιστορία για να καθόμαστε λες και κάνουμε γιόγκα πάνω στην καρέκλα. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο, ήμουν ο Χύπνος και τα λέμε στο επόμενο.